Αν θες να υποθεί κάτι, ρώτα έναν άντρα. Αν θες να γίνει κάτι, ρώτα μια γυναίκα. Είναι η γνωστή ρίση της Μάργαρετ Θάτσερ για τις γυναίκες πολιτικούς, αλλά πιστεύω, και θα συμφωνήσετε νομίζω μαζί μου, ότι αφορά κάθε σημερινή γυναίκα, σε όποιον τομέα και αν δραστηριοποιείται, όποιον ρόλο και αν αναλαμβάνει. Και δεν είναι λίγοι αυτοί οι ρόλοι. Η γυναίκα σήμερα είναι, χωρίς υπερβολή, ο άνθρωπος με τα 1000 πρόσωπα. Η σύντροφος, η φίλη, η σύζυγος, η μητέρα, η παιδαγωγός, η νοικοκυρά, η επιτυχημένη επαγγελματίας, η δυναμική συνεργάτης, η συνεπής εργαζόμενη, η συνδικαλίστρια, η πολιτικός. Η σύγχρονη γυναίκα έχει αποδεχθεί την πολλαπλότητα και πολυπλοκότητα των ρόλων της στην κοινωνία. Επιθυμεί να είναι παρούσα και πρωταγωνίστρια σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής. Διαθέτει τη βούληση, την ψυχική διάθεση και τη δύναμη να το κάνει. Επιλέγει να εργαστεί, να ασχοληθεί με τα κοινά, με την πολιτική, με το συνδικαλισμό. Διακρίνεται στην επιστήμη, στην τεχνολογία, κάνει επαγγελματική καριέρα. Ταυτόχρονα όμως είναι σύζυγος και μητέρα. Δημιουργεί οικογένεια και τη στηρίζει. Τα σημερινά κοινωνικά και οικονομικά δεδομένα ξεπέρασαν κατά πολύ τις διεκδικήσεις του γυναικείου κινήματος για ισοτιμία ανδρών και γυναικών. Στη χώρα μας τα τελευταία 30 χρόνια έγιναν σημαντικά βήματα για την ισότιμη μεταχείριση ανδρών και γυναικών στην οικογενειακή, κοινωνική, εργασιακή, πολιτική ζωή. Οι γυναίκες, το άλλο μισό του ουρανού, κατάφεραν να κερδίσουν πολύ σημαντικές νίκες σε όλους τους τομείς και να βρεθούν στο προσκήνιο. Βεβαίως, ακόμη και σήμερα δεν μας χαρίζεται τίποτα. Η 8η Μαρτίου δεν είναι μόνο μια μέρα τιμής στους αγώνες των γυναικών. Αφορά πολύ περισσότερο όλες εμάς, τις σημερινές γυναίκες. Αφορά όλες εμάς, τις σύγχρονες γυναίκες, που προσπαθούμε καθημερινά και αγωνιζόμαστε για την προσωπική μας ολοκλήρωση. Που δίνουμε τις μάχες μας για την επαγγελματική και οικονομική μας ανέλυξη. Που διεκδικούμε τα εργασιακά μας δικαιώματα και τη συμμετοχή μας στα κοινά. Αφορά όλες εμάς που προσπαθούμε να ισορροπήσουμε ανάμεσα στην εργασιακή και οικογενειακή ζωή, ανάμεσα στις ενοχές μας, αν είμαστε επαρκείς με τα παιδιά μας και σωστές επαγγελματίες, ανάμεσα στα όνειρά μας για την προσωπική μας εξέλιξη και καταξίωση και τις θυσίες για την οικογενειακή ευτυχία και αρμονία. Αφορά όλο και περισσότερες Ελληνίδες που έρχονται αντιμέτωπες με το δίλημμα καριέρα ή οικογένεια. Θα ήθελα εδώ να απευθυνθώ ιδιαίτερα στις γυναίκες που ασχολούνται με τον χώρο των επιχειρήσεων. Η γυναική επιχειρηματικότητα δεν είναι ένα θεωρητικό εφεύρημα, ούτε συνιστά καινοτομία περιορισμένης εμβέλειας. Η γυναική επιχειρηματικότητα είναι μια σημαντική παράμετρος στις οικονομικές και παραγωγικές δραστηριότητες. Καταδεικνύει τις μεγάλες μεταβολές που έχουν πραγματοποιηθεί τα τελευταία χρόνια σε διεθνές επίπεδο στον χώρο της οικονομίας, της παραγωγής, της αγοράς του επιχειρήν. Καταδεικνύει επίσης τη μεγάλη αλλαγή που έχει συντελεστεί σε κοινωνικό επίπεδο με την είσοδο των γυναικών στην παραγωγική και οικονομική δραστηριότητα. Γυναίκες επιχειρηματίες γίνονται πλέον συστατικό στοιχείο της παγκόσμιας οικονομίας, συμβάλλοντας στην αύξηση της παραγωγικότητας, στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας, στην οικονομική ανάπτυξη και στην κοινωνική συνοχή. Όλο και περισσότερες νέες γυναίκες δραστηριοποιούνται επιχειρηματικά, συνεισφέροντας σημαντικά στην προσπάθεια για τη διεύρυνση της γνώσης, την πρόθεση της καινοτομίας, την εδραίωση της ποιότητας σε όλα τα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας. Βέβαια, με την ενεργό συμμετοχή της γυναίκας σε χώρους που πριν ήταν αποκλειστικό προνόμιο των ανδρών, δεν σημαίνει πως εξαλείφθηκαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζαμε ή αντιμετωπίζουμε. Τα παραδοσιακά κοινωνικά πρότυπα δεν έχουν υποχωρήσει πλήρως. Γι' αυτό και στο χώρο μας βιώνουμε τις επιφυλάξεις, την καχυποψία και τις παραδοσιακές αντιλήψεις για το ρόλο των γυναικών. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Εθνικής Στατιστικής Υπηρεσίας, όσο και των αντιστοίχων ευρωπαϊκών οργανισμών,
διαπιστώνουμε ότι στις γυναίκες που αποτελούν ένα σημαντικό κομμάτι του παραγωγικού δυναμικού της χώρας μας δεν έχουν δοθεί οι ευκαιρίες που δικαιούνται, προκειμένου να συμμετάσχουν στην παραγωγική διαδικασία. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε το γεγονός ότι αν και όλο και περισσότερες γυναίκες δραστηριοποιούνται στον επιχειρηματικό τομέα, εντούτοι στις περισσότερες χώρες η πλειονότητα των επιχειρήσεων διοικούνται από άνδρες. Επιπλέον, αν και τα ποσοστά αυτοαπασχόλησης των γυναικών αυξάνονται σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ωστόσο το ποσοστό των γυναικών επιχειρηματιών στην Ευρώπη εξακολουθεί να παραμένει σε χαμηλά επίπεδα. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες που προσπαθούν να δημιουργήσουν επιχειρήσεις είναι περισσότερα από εκείνα των ανδρών. Πολλές γυναίκες διστάζουν να μετατρέψουν τις ιδέες τους σε επιχειρηματική δράση, ενώ προβλήματα αντιμετωπίζουν στην εξέβρεση των κεφαλαίων, στη χρηματοδότηση, στην πρόσβαση και στα επαγγελματικά δίκτυα. Αξίζει να σημειωθεί εδώ πως αν και η γυναικεία επιχειρηματικότητα στην Ευρώπη αποκτά όλο και μεγαλύτερη δυναμική, το 87,4% των επιχειρήσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση που ανήκουν σε γυναίκες είναι μικρομεσαίες και συνήθως στον τομέα παροχής υπηρεσιών. Είναι προφανές λοιπόν ότι υπάρχει πολύς δρόμος ακόμη που πρέπει να διανυθεί για την ανάπτυξη της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Τα τελευταία χρόνια γίνεται μια αξιόλογη προσπάθεια ενίσχυσης της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Όμως, καθίσταται απαραίτητο να προωθηθούν νέες πολιτικές για την επίτευξη της ισότητας ευκαιριών στην αγορά εργασίας. Για παράδειγμα, κίνητρα για την εκπαίδευση και τη διαβίου μάθηση. Ανάπτυξη και βελτίωση των συστημάτων εκπαίδευσης, κατάρτισης και επανακατάρτισης. Κάλυψη των νομοθετικών κενών και άμεση προσαρμογή με την ευρωπαϊκή νομοθεσία σε θέματα ισότητας και πρόσβασης σε αγαθά και υπηρεσίες. Διεύρυνση των υποδομών φροντίδας και των υπηρεσιών στήριξης για την υποστήριξη της οικογένειας. Στήριξη των γυναικείων επιχειρήσεων για την εισαγωγή νέων τεχνολογιών και καινοτομιών. Εξάλλου, η οξία οικονομική κρίση που βιώνει η χώρα μας πλήττει περισσότερο τις γυναίκες. Οι γυναίκες είναι τα πρώτα θύματά της. Είναι οι πρώτες που απολύονται. Είναι οι τελευταίες που προσλαμβάνονται. Είναι οι πρώτες που νιώθουν τα πρόσθετα οικονομικά, οικογενειακά βάρη. Επομένως σήμερα, περισσότερο από ποτέ, είναι ζωτική σημασία και ανάγκη η προώθηση της γυναικείας επιχειρηματικότητας για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Η προώθηση της απασχόλησης των γυναικών συνιστά παράγοντα κοινωνικής συνοχής και οικονομικής ανάπτυξης για τη χώρα μας. Η Ελλάδα έχει ανάγκη από άξιους άνδρες και γυναίκες στον χώρο της εργασίας, στον χώρο των επιχειρήσεων. Οφείλει να αξιοποιεί νέους, ταλαντούχους εργαζόμενους, ικανούς να συνεισφέρουν πολλά στην προσπάθεια για τη διεύρυνση της γνώσης, την προώθηση της καινοτομίας, τη διαχείριση της διαφορετικότητας, την εδραίωση της ποιότητας σε όλα τα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας. Συνεπώς, είναι δεδομένο, η απασχόληση των γυναικών και βεβαίως η γυναική επιχειρηματικότητα χρειάζεται την αρρωγή της πολιτείας. Είναι δεδομένο ότι η ενίσχυση κοινωνικών δομών που θα διευκολύνουν τη γυναίκα εργαζόμενη, τη γυναίκα επιχειρηματία, που είναι ταυτόχρονα σύζυγος και μητέρα, πρέπει να αποτελεί πρώτη προτεραιότητα στις δράσεις και πρωτοβουλίες κάθε Υπουργείου. Αγαπητές φίλες, όλες εμείς, οι γυναίκες που αναπτύσσουμε επιχειρηματική δραστηριότητα, γνωρίζουμε καλά τα εμπόδια και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζαμε και ίσως κάποιες ακόμη αντιμετωπίζουμε. Βιώνουμε τα διλήμματα στα οποία καλούμαστε να πάρουμε θέση, με πρώτο και σημαντικότερο το δίλημμα καριέρα ή οικογένεια. Όμως εμείς ξέρουμε καλύτερα από τον καθένα ότι τέτοια διλήμματα δεν υφίστανται. Μπορούμε κάλλιστα να συνδυάσουμε την καριέρα, την επαγγελματική μας δραστηριότητα με την οικογένεια και τη μητρότητα. Μπορούμε να έχουμε τη δική μας αυθύπαρκτη παρουσία και στον επιχειρηματικό κόσμο. Γι' αυτό και είναι ευθύνη όλων μας να διασφαλίσουμε ότι η ατομική και συλλογική συμμετοχή των γυναικών στην κοινωνική, πολιτική και οικονομική ζωή
δεν θα προσκρούει σε αγκυλώσεις, σε στατικές και παραδοσιακές δομές σκέψης, ούτε σε αναχρονιστικές και ξεπερασμένες από την ίδια τη ζωή προκαταλήψεις και αντιλήψεις. Το ζητούμενο της ισότιμης αντιμετώπισης των γυναικών, η προώθηση πολιτικών ίσων ευκαιριών ανδρών και γυναικών σε όλους τους τομείς, δεν αποτελεί αιμονή μιας μεγάλης μειονότητας. Το ζήτημα των ίσων ευκαιριών των δύο φύλων είναι αίτημα και μέτρο της δημοκρατίας και προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει όλοι να συμβάλλουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Οικονομάκου για την συνδιοργάνωση που κάναμε με το ΕΔΑ για τη σημερινή εκδήλωση, τη Γενική Γραμματέα Χωροταξίας και Αστικής Ανάπλασης την κυρία Καλτσά, τη Γενική Γραμματέα Ισότητας την κυρία Στρατηγάκη, βεβαίως την κυρία Καλατζάκου, πρώην Υφυπουργό Απασχόλησης και πολύ δυναμική, και τον κύριο Κασιμάτη, τον πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων, και βεβαίως και τις γυναίκες του ΕΔΑ, οι οποίες συνέβαλαν και με τις ομιλίες τους και με την προσπάθειά τους να στηρίξουν αυτή την ημερίδα.